Οι Έλληνες ήταν πάντα κρυφορατιστές. Απλώς τώρα συνηθίζουν σε κάποια πράγματα, αλλά συνεχίζουν να είναι το ίδιο κρυφορατιστές. Πράγμα το οποίο δεν μας απασχολεί εμάς. Κούκλος είναι, εγκόμενος είναι. Μοιάζει κιόλας. Οι γονείς δεν έχουν αντιρρήσει για τη διαπαιδαγώγηση του επιφυλάσσεις. Οι γονείς είναι για να φτιάχνουν το παιδί. Ο πατέρας και η μάνας το φτιάχνουν. Και το σχολείο φτιάχνει. Ο παππούς είναι για να χαλάει. Γιατί πρέπει και κάποιος να χαλάει. Έτσι, για να υπάρχει μια ισορροπία. Αλλιώς το παιδί θα προκύψει γκάου και σπασίκλας. Ενώ πρέπει να μοιάζει του παππού του. Δεν είπα να μοιάζει του παππού του. Άμα μοιάζει του παππού, το πήρε ο διάλογος και το σήκωσε. Απλώς χαλάει λιγάκι ο παππούς και έτσι υπάρχει μια τράμπα. Μια ισορροπία. Επιφυλάξεις δεν είχες? Τι επιφυλάξει? Για την υιοθεσία. Δεν μ' άρεσε αυτή η λέξη. Είναι εγγόνι μου. Το παιδί του παιδιού μου είναι εγγόνι μου. Και αυτά που λένε περί αίματος και τα λοιπά, ήδη έχει γίνει μετάγγιση. Εγώ τουλάχιστον το έχω κάνει. Και πάμε καλά, εντάξει. Του μαθαίνεις να ζωγραφίζει? Κάναμε κάποιες απόπειρες, δεν θέλω να τον πιέσω. Μην του γίνει και αγκαρία. Εντάξει, γράφει, έμαθα να γράφει το όνομά του, κάνει κάτι δεντράκια κτλ. Αλλά προτιμώ να μου το ζητάει ο ίδιος. Κάνα δύο φορές μου το έχει ζητήσει και έχουμε μου τζουρώσει. Δεν είναι απαραίτητο να γίνει και ζωγράφος. Άμα δεν τραβάει, δεν το κάνουμε. Επειδή ήταν ο παππούς, πρέπει στον κανένα ήθος φυλάξει να πούμε. Δεν μπορεί να γίνει πυρηνικός επιστήμονας αυτός. Μπορεί να γίνει ποδοσφαιριστής, που αποδίδει περισσότερο. Έλα. Έλα, λοιπόν, τι να παίξουμε? Με τους δεινόσαυρους. Με τους δεινόσαυρους, μάλιστα, ναι. Αυτός είπα μείνω στεγόσαυρος. Το τυρανόσαυρο. Ο τυρανόσαυρος είναι αυτός. Δεν μπορώ να φανταστώ. Δεν μπορείς να φανταστείς. Με είπε η μαμά να έρθει. Για πήγαινε στη μαμά να δούμε τι θέλει. Ποτέ δεν με είχε απασχολήσει η ηλικία μου. Η μοναδική φορά που με απασχόλησε η ηλικία μου ήταν τώρα με τον Πιτσιρικά, με τον Κάρολο, που λέω κάτσε αυτός τώρα είναι 4. Εγώ είμαι 70, σε 10 χρόνια θα είναι 14, εγώ θα είμαι 80. Θα το δω εγώ να παίζει μπάσκετ, θα το δω εγώ με γκόμενες. Και ήταν η πρώτη φορά που με απασχολήσει η ηλικία μου. Καλό αυτό. Είναι στο πλαίσιο του χαζοπαπουδισμού. Ωραίος τίτλος που είχα ποτέ, Σταύρο. Είμαι μη μέλος ΕΣΥΑ, μη ναύαρχος, μη βραβευτής από την Ακαδημία Αθηνών. Τώρα είμαι χαζοπαππούς και το γουστάρω. Να δεις λέει πόσο χαζοπαππούς είμαι να είμαι και προκαλώ όλους τους χαζοπαππούδες και χαζογιαγιάδες αν έχουν κάνει αυτό που έχω κάνει εγώ και το λέω και με καμάρι. Κυριακή στο σπίτι, εκτός προγράμματος. Και ζητάει μακαρόνια με κιμά όπως προβλέπετε να του κάνει η γιαγιά του. Ο Χασάπης κλειστός. Μακαρόνια υπάρχουν, κρεμμύδι υπάρχει, τυρί υπάρχει, κιμάς δεν υπάρχει. Γυναίκα τι κάνουμε? Μου λέει έχω λίγο βραστό. Βραστό δεν τρώει αυτός. Τι έκανα ρε Σταύρο, να το πιστέψεις? Έκανα κιμά. Πώς τον έκανα? Και το λέω και καμαρώνω. Με το ψαλιδάκι 20 λεπτά έκοβα το βραστό τσούκου τσούκου. Ποιος άλλος παππούς το έχει κάνει αυτό το πράγμα? Πολλά ζευγάρια ζητάνε ένα παιδί που να τους μοιάζει. Εσείς γιατί δεν κάνατε κάτι... Πες το. Κάτι αντίστοιχο, να πείτε θέλουμε κι εμείς ένα λευκό παιδί που να μας μοιάζει. Εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να μπω σε αυτή τη διαδικασία, να μου μοιάζει, να μην μου μοιάζει κτλ. Το ίδιο και η Εύη βέβαια. Εμένα μου άρεσε η ιδέα της υιοθεσίας ενός παιδιού ξένης φυλής, αν θέλεις και από μια αμηχανία όταν θα έρθει και η ώρα να το πω. Θα είναι προφανές, όταν θα αρχίσει να συνειδητοποιεί τον εαυτό του, θα είναι και πιο προφανές ότι κοίταξε να δεις, δεν είναι το βιολογικό σου παιδί. Η επιλογή να μην έχετε ένα βιολογικό παιδί. Ήταν μια φυσική επιλογή. Προσπαθήσαμε, κανείς δεν κατάλαβε γιατί. Ευτυχώς βρήκαμε έναν γιατρό που μας είπε: παιδιά, μην προσπαθείτε. Οι πιθανότητες είναι μάλλον λίγες. Σκεφτείτε το θέμα της υιοθεσίας. Δεν μας αποθούσε το θέμα της υιοθεσίας, όπως
πολλοί κόσμος τους αποθεί. Θετικοί ήμασταν, ανεξάρτητα αν θα υπήρχε ή όχι ένα βιολογικό παιδί. Από εκεί και πέρα, αυτό είναι το παιδί μας. Και μάλιστα πολλοί λέγανε μετά, «Α, τώρα με το καλό και το δικό σας». Μα αυτό είναι το δικό μας. Η πρώτη φορά που τον συνάντησες? Η πρώτη φορά που τον συναντήσαμε ήταν μετά από τη διαδικασία ελέγχου του ζευγαριού, μετά από 1,5-2 χρόνια. Πήγαμε λοιπόν στο θάλαμό του, που είναι ένας μεγάλος παιδικός σταθμός. Είχε και κάποια άλλα παιδάκια μέσα, τον είδαμε, γονατίσαμε, ήταν πιο μπροστά η Εύη, ως έτσι λίγο πιο γλυκιά φυσιογνωμία για να μην τον τρομάξουμε, και τη σκάει ένα χαστούκι ξεγυρισμένο. Γιατί? Για να σπάσει τον πάγο. Ελπίζω να μην το κάνεις όλη τη ζωή με όλες τις γυναίκες αυτό, γιατί δεν θα είναι. Εντάξει, ήταν λίγο σοκαριστικό για την Εύη το πρώτο χαστούκι. Συνεχίσαμε να γελάμε έτσι χαρούμενα και χαζάκια αμήχανα, προσπαθώντας κι εμείς να σπάσουμε τον πάγο και να παίξουμε το παιχνίδι που αυτός θέλει. Εντάξει, δεν πειράζει, χτύπα. Θα τα βρούμε στη συνέχεια. Τα άλλα παιδιά? Τα παιδιά ήταν πολύ δύσκολο. Για τα παιδιά δεν ξέρω. Για εμάς ήταν πολύ δύσκολο. Δηλαδή, η πρώτη μέρα που μπαίνεις μέσα και σε κοιτάνε όλα τα παιδιά και φωνάζουν μπαμπά, μπαμπά, είναι πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Μας είπαν μετά ότι όλοι το περνάνε αυτό το σοκ. Δεν ξεπερνιέται. Ναι, το έχω ακούσει. Μπαίνεις στο δωμάτιο Και σου έρχονται όλα και σε φωνάζουν μπαμπά, μπαμπά, πάρε εμένα. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Ο τυχερός Κάρολος. Ελπίζω. Και οι τυχεροί εμείς. Όχι, το λέω γιατί γεννιέται σε ένα δημόσιο με ευτήριο, εγκαταλείπεται με έναν τρόπο και αντί να μεγαλώσει σε ένα ίδρυμα, βρίσκεται ένα ζευγάρι και μεγαλώνει σε ένα σπίτι. Ναι, με αυτή την έννοια είναι τυχερός. Και σίγουρα είναι πιο τυχερός από το να το κρατούσε μια μητέρα που δεν μπορούσε να του δώσει αυτά που εμείς θα προσπαθήσουμε να του δώσουμε. Και νιώθουμε ευγνωμοσύνη για αυτή τη γυναίκα γιατί το κράτησε 9 μήνες στην κοιλιά της. Να σου πω μια ιστορία που πραγματικά με ακούμπησε. Τον είχαμε γύρω στους 10 μήνες. Και είχα λείψει ταξί, ήταν η πρώτη φορά που έλειψα. Είχα λείψει ένα τριήμερο, τετραήμερο, γύρισα πίσω, περίμενα μέσα στη χαρά να έρθει να τρέξει, να με αγκαλιάσει. Ήταν λίγο συγκρατημένος. Δεν μπορώ. Δεν μιλούσα ακόμα εκείνη την περίοδο, ήταν κοντά στα 3. Γύρισα πίσω, γενικώς είμαστε τακτικοί στο σπίτι, βγάζω τα παπούτσια μου, δεν τα βάζω στην αποθήκη, τα βάζω στο σαλόνι σε μια άκρη. Φάγαμε, ξαπλώσαμε, ξυπνάμε το απόγευμα και βλέπουμε και πάρει τα παπούτσια από την αποθήκη τα δικά του, τα είχε βάλει δίπλα στα δικά μου. Και είχε πάρει και τις Εύες και τα είχε βάλει δίπλα στα δικά του. Είχε μπει ανάμεσα. Και για το μυαλό του είχε νιώσει ότι ήρθε πάλι η κατάσταση στη θέση της. Είναι ένας τρόπος επικοινωνίας. Πρώτη φορά που τον είδες? Ήταν σε φωτογραφία. Όταν μας κάλεσαν να μας δείξουν το παιδί που επέλεξαν για μας. Μας τον έδειξε η κοινωνική λειτουργός. Είδαμε 3-4 φωτογραφίες, μας ρώτησε τι λέτε. Συγκινήθηκα πάρα πολύ. Λέω αυτό είναι το παιδί μας, από την πρώτη στιγμή που τον είδα. Πονηρή φατσούλα. Μας κοίταγε έτσι περίεργα και χαμογέλαγε τι θέλουν τώρα αυτοί. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν έτσι όπως τον είχα φανταστεί, ένα μυγαδάκι. Έτσι κάπως το φανταζόμουν. Εσύ ήθελες αγόρι και όχι κορίτσι? Εγώ δεν ήθελα ούτε αγόρι ούτε κορίτσι, ό,τι μας δίνανε από το μητέρα, ό,τι τύχαινε. Όπως και στο βιολογικό σου παιδί δεν μπορείς να επιλέξεις, ήθελα κάτι αντίστοιχο να συμβεί και με το δετό μας παιδί. Τώρα που είναι αγόρι, φαντάζομαι ότι... Το μίσο είναι λίγο καλύτερα. Δεν το έχω πει στο Φίλιππο, αλλά είναι έτσι λίγο κολλημένος πάνω μου, είναι λίγο το ειδipόδιο. Περνάω καλά μαζί του, τον αγαπάω πάρα πολύ. Είμαι ευτυχής. Μπορώ και το λέω. Καλώς τον, Ποιος σου έδωσε πατατούλες? Ποιος? Ο Τάκης. Ο Τάκης, που είναι Παναθηναϊκός. Ναι, αλλά εμείς είμαστε Ολυμπιακάρα. Όχι.
Το έχουμε αποφασίσει με τον Κάρολο. Πάει να του πει. Όλη αυτή η διαδικασία σε κούρασε? Γιατί ακούμε διάφορα. Γραφειοκρατία, πολλές ερωτήσεις, πολλά χαρτιά, πολλή αναμονή. Να πω την αλήθεια, όχι. Καταρχήν φάνταζε λίγο σαν μπαμπούλα στο μητέρα, σε όλους μας νομίζω, έτσι, ότι βλέπουμε στην τηλεόραση, κοινωνικούς λειτουργούς, προέδρους, το ίδρυμα, το βλέπεις με δέος. Δεν το αισθάνθηκα όμως, γιατί κάναμε αρκετά νωρίς την αίτηση. Δεν είχαμε το άγχος της υιοθεσίας, ντε και καλά να γίνει την άλλη μέρα, ούτε η απόκτηση ενός παιδιού ήταν στόχος ζωής και για τους δυο μας. Η προσαρμογή του έξω ήταν εύκολη? Από τη στιγμή που μας εμπιστεύτηκε εμάς, ήταν εύκολη. Το θέμα ήταν ότι από 0 μέχρι 2 που ήταν στο μητέρα δεν είχε βγει στον έξω κόσμο, δηλαδή δεν είχε δει πολυκατοικίες, δρόμους, αυτοκίνητα. Αφού στην περίοδο της προσαρμογής τον βάζαμε μέσα στο αυτοκίνητο και τον κάναμε βόλτες γύρω-γύρω μέσα στο ίδρυμα για να συνηθίσει το καθισματάκι στο αυτοκίνητο και τη ζώνη. Λέγαμε τραγούδια, παλαμάκια για να καθίσει όσο περισσότερη ώρα γίνεται μέσα. Την πρώτη μέρα που τον βγάλαμε έξω και πήγαμε σε κάποιο εμπορικό κέντρο εκεί κοντά, φοβήθηκε διάφορα πράγματα που δεν μπορεί κανείς να φανταστεί. Το συντριβάνι, για παράδειγμα. Ή ναι. Όλα αυτά που δεν είχε δει. Όλα αυτά που δεν είχε δει. Τις κούκλες, τις βιτρίνες. Τις κοίταγε περίεργα. Ή το popcorn που τρώγαμε εμείς. Ήταν λίγο φοβισμένος. Σιγά σιγά όμως αφέθηκε και γινόταν όλο και πιο περίεργος, πιο παρατηρητικός. Λάτρεψε τη θάλασσα, δηλαδή με το που τον πήγαμε πρώτη φορά και είδε θάλασσα στα 2, το Μάιο, 2,5 σχεδόν, μπήκε μέσα τρέχοντας με τα ρούχα. Και από τότε είναι ασυγκράτητος. Θέλει να γίνει ψαράς. Ζητάει καθόλου την παλιά του παρέα? Καθόλου. Νομίζω ότι επειδή του έχουμε εξηγήσει, του έχουμε δείξει φωτογραφίες που ήτανε, λίγο ακόμα σε αυτή τη φάση της ζωής του τον τρομάζει. Τον τρομάζει το γεγονός ότι βλέπει κάποιες φωτογραφίες στα γενέθλιά του που ήταν μόνος του. Ήταν σε μια τούρτα μπροστά, μόνος του, έσβηνε τα 2 του κεράκια και μου λέει βάλτε σε πάνω στο ράφι αυτές, δεν θέλω. Θέλω τη φωτογραφία που είναι η μανούλα μου και ο μπαμπούλης μου και έρχονται και με παίρνουνε. Έχει αρχίσει και συνειδητοποιεί τη διαφορετικότητά του, έτσι. Ναι. Ότι η μαμά είναι λευκή και εγώ είμαι λιγάς. Ναι. Του το έχουμε εξηγήσει κιόλας πριν προλάβει να πει τίποτα. Του είπαμε ότι η μαμά είναι γάλα, ο μπαμπάς είναι επιτυρούχο και ο Κάρολος είναι σοκολάτα. Έτσι είναι η δική μας οικογένεια. Έχουμε πάρα πολλά χρώματα, είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Και η σημασία έχει να είμαστε αγαπημένοι, γιατί κάποια στιγμή μου είπε εγώ θέλω όμως να είμαι γάλα, σαν τη μαμά μου. Και του είπαμε ότι δεν γίνεται να συμβεί αυτό, εσύ είσαι τόσο όμορφος, είσαι σοκολάτα, σου το λέμε συνέχεια, θα σε φάω. Και νομίζω ότι το έχει δεχτεί. Αν ζητήσει μεγαλώνοντας να ψάξει για τους γονείς του? Θα τον βοηθήσουμε, πολύ ευχαρίστως. Θα τον βοηθήσουμε ό,τι γνωρίζει το μητέρα, να ανοίξει ο φάκελός του, βεβαίως να βρει τις ρίζες του. Πιστεύω ότι πρέπει να ξέρει όλη την αλήθεια για να γίνει ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Δεν μπορώ ούτε να του κρύψω το παρελθόν του, ούτε τους βιολογικούς γονείς, τίποτα από όλα αυτά. Έτσι είχε σκεφτεί τη ζωή σου? Όχι. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα υιοθετούσα ένα παιδί, τίποτα από όλα αυτά, αλλά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που συμβαίνει αυτό. Είναι εμπειρία ζωής. Το ζω κάθε μέρα. Νιώθω ότι ο Κάρολος ξαναγεννήθηκε και είμαι ευτυχισμένη. Το δηλώνω. Εδώ αρχαία μου θάλασσα, που ξέρεις τη βάσανα τράβηξα. Εδώ θα μου στείλει τα γέρι ένα γράμμα απ' τα όρατα μέρη. Ο χαμένος ο λόγος, ο πιο ζεστός. Σε φέρεις κάνω σε μυρικό Σολομών.